Γεια σας. Διανύουμε ήδη την εποχή της πληροφορίας. Στα επόμενα λεπτά θα ανακαλύψετε μια νέα παγκόσμια τάση και θα μάθετε πώς μπορείτε εσείς να δημιουργήσετε ένα αξιόλογο εισόδημα, μια πηγή αξιόλογου εισοδήματος, εάν διαχειριστείτε σωστά τις πληροφορίες που θα ανακαλύψετε σήμερα. Επενδυτικός χρυσός είναι το προϊόν με το οποίο θα ασχοληθούμε. Τι είναι επενδυτικός χρυσός? Είναι ο χρυσός υπομορφή ράβδου ή πλάκας, υψηλής καθαρότητος, άνω των 995 χιλιοστών και είναι ο ασφαλέστερος τρόπος επένδυσης σε χρυσό. Απελευθέρωση αγοράς επενδυτικού χρυσού. Το 1998, με ευρωπαϊκή οδηγία που υπέγραψε και η χώρα μας, απελευθερώθηκε η αγορά επενδυτικού χρυσού σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και η διακίνησή του απαλλάσσεται από φορολογία. Η απελευθέρωση της αγοράς δημιούργησε νέες τάσεις και νέες ευκαιρίες. Νέα παγκόσμια τάση. Από το 1998 λοιπόν που απελευθερώθηκε η αγορά έχουν δημιουργηθεί μέχρι έως σήμερα πάρα πολλές εταιρείες και ηλεκτρονικά καταστήματα που ασχολούνται με αγοραπολισίες ράβδων επενδυτικού χρυσού. Στη χώρα μας δεν είναι τόσο διαδεδομένα ακόμα αυτά τα καταστήματα, αλλά η τάση έχει μόλις ξεκινήσει. Η M-Goldex είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, μια εταιρεία σαν αυτές που ασχολούνται με την αγοραπολισία πολύτιμων μετάλλων. Ιδρύθηκε το 2010, έχει έδρα το Ντουμπάι και αναπτύσσεται σε παγκόσμια κλίμακα μέσω του ίντερνετ marketing και του δικτυακού marketing. Γιατί επιλέξαμε να σας παρουσιάσουμε την M-Goldex? Είναι αξιόλογη εταιρεία η οποία ηγείται στη λιανική πώληση ράβδων επενδυτικού χρυσού, δραστηριοποιείται σε πάνω από 30 χώρες μέχρι στιγμής στον κόσμο και το σημαντικότερο, έχει αναπτύξει ένα πρόγραμμα marketing το οποίο μας επιτρέπει να συμμετάσχουμε στα κέρδη της, εάν συμμετάσχουμε βεβαίως και στην ανάπτυξη του πελατολογίου της. Μπορούμε δηλαδή να κερδίζουμε μαζί με αυτήν. Πώς αμείβεσαι και γιατί? Υπάρχουν δύο τρόποι αμοιβών, το bonus πρόγραμμα και το ανώτατο πρόγραμμα. Η εταιρεία σε αμείβει μόνο εάν συμμετάσχει στην ανάπτυξη του πελατολογίου της, συστήνοντας τουλάχιστον 2 πελάτες στην εταιρεία, με ένα πολύ δίκαιο και αξιοκρατικό τρόπο πληρωμών. Βεβαίως, αν συστήσεις περισσότερους από 2, οι αμοιβές είναι πολύ μεγαλύτερες. Προϋποθέσεις συμμετοχής στα κέρδη της εταιρείας. Για να συμμετάσχεις στο ανώτατο πρόγραμμα αμοιβών, θα πρέπει πρώτα να γίνεις πελάτης της εταιρείας και να βάλεις μία παραγγελία 7.000 ευρώ. Να αγοράσεις δηλαδή ράβδος χρυσού αξίας 7.000 ευρώ. Η εξόφληση αυτής της παραγγελίας μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι μετρητής και ο δεύτερος τρόπος είναι με πόντους από το bonus πρόγραμμα. Γι' αυτό και θα μιλήσουμε σε αυτή την παρουσίαση. Εδώ βλέπουμε τη φόρμα εγγραφής. Για να γίνει κάποιος πελάτης σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, συμπληρώνει μια φόρμα εγγραφής. Το ίδιο ισχύει και στην M-Goldex. Για την πληρωμή της παραγγελίας με πόντους, η εταιρεία έχει σχεδιάσει το bonus πρόγραμμα, το οποίο δίνει τη δυνατότητα στον κάθε πελάτη να εξοφλήσει την παραγγελία του με μια μικρή προκαταβολή και πόντους που θα του πιστώσει η εταιρεία εάν καταφέρει και συστήσει 2 πελάτες. 2 πελάτες οι οποίοι θα κάνουν το ίδιο και θα κερδίσουν το ίδιο. Δηλαδή θα τοποθετήσουν τη δικιά τους παραγγελία, θα πάρουν και αυτοί 7.000 ευρώ σε ράβδους χρυσού με την ίδια προκαταβολή. Με την εξόφληση λοιπόν προκαταβολής 540 ευρώ για την αγορά ράβδων χρυσού αξίας 7.000 ευρώ και με τη σύσταση 2 τουλάχιστον πελατών στο ηλεκτρονικό κατάστημα, η εταιρεία σας πιστώνει σε 2 δόσεις 3.500 και 3.500 ευρώ και εξοφλείται την παραγγελία σας. Ας δούμε τώρα πρακτικά πώς γίνεται αυτό. Με την εξόφληση της προκαταβολής μας, αφού συμπληρώσουμε τη φόρμα και γίνουμε πελάτες στην εταιρεία, τοποθετείται η παραγγελία μας στο πρώτο επίπεδο ενός πίνακα παραγγελιών, αυτού του πίνακα στο οποίο βρίσκεται και ο άνθρωπος που μας έχει προτείνει σε αυτή την εταιρεία. Εδώ βλέπουμε την κυκή στο πρώτο επίπεδο του πίνακα παραγγελιών. Ο πίνακας παραγγελιών έχει 4 επίπεδα, το πρώτο έχει 8 θέσεις, το δεύτερο 4, το τρίτο 2 και το τέταρτο 1 και κάθε φορά που συμπληρώνεται το πρώτο επίπεδο, όλοι οι πελάτες του πίνακα μετακινούνται ένα επίπεδο προς τα κάτω και πληρώνεται αυτός που βρίσκεται στο τέταρτο επίπεδο παίρνοντας 3.500 ευρώ από κάθε πίνακα. Με τη συμπλήρωση λοιπόν του πρώτου επίπεδου όλοι κινούνται προς τα κάτω και εδώ βλέπουμε την κυκή για το παράδειγμά μας. Είναι πραγματικός πίνακας αυτός που βλέπουμε στο δεύτερο επίπεδο. Με το που θα συμπληρωθούν οι θέσεις εδώ που βλέπουμε οι 4 κενές, η κυκή μετακινείται στο τρίτο επίπεδο, τη βλέπουμε εδώ. Μόλις συμπληρωθούν εδώ οι 7 θέσεις που λείπουν, η κυκή μετακινείται στο τέταρτο επίπεδο και εδώ βρίσκεται ένα βήμα πριν την πληρωμή. Με τη συμπλήρωση και του τελευταίου τετραγώνου, της τελευταίας θέσης της οκτάδας, η κυκή παίρνει 3.500 ευρώ. Αυτό επαναλαμβάνεται διαρκώς από πίνακα σε πίνακα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η κάθε παραγγελία 7.000 ευρώ εξοφλείται
αφού περάσει από δύο πίνακες. Από τον πρώτο και δεύτερο πίνακα και σε καθέναν παίρνουμε 3.500 ευρώ. Ο χρυσός σας ανήκει. Εσείς επιλέγετε τώρα. Ή κρατάτε τις ράβδους, όποιος θέλει να κρατήσει το μέταλλο για μακροπρόθεσμη επένδυση, ή τις ρευστοποιείτε πουλώντας τις στην ίδια την εταιρεία και παίρνετε τα χρήματα. Επαναλαμβανόμενες παραγγελίες, αυξανόμενο εισόδημα. Με την τοποθέτηση της πρώτης παραγγελίας, με την εξόφληση της πρώτης παραγγελίας, τοποθετείτε επόμενη παραγγελία. Αφήνετε 540 ευρώ από τα κέρδη σας, δεν ξαναβάζετε ποτέ χρήματα από την τσέπη σας σε αυτή τη δραστηριότητα και παραγγέλνετε 7.000 ευρώ επιπλέον. Δεν απαιτούνται νέες συστάσεις εφόσον οι δύο πρώτες συστάσεις σας ακολουθούν. Δηλαδή τώρα, συνοψίζοντας, ο κάθε πελάτης μπορεί να αγοράζει επαναλαμβανόμενες παραγγελίες 7.000 ευρώ με ελάχιστο κεφάλαιο που θα επενδύσει μόνο μία φορά και θα εξοφλούνται με πόντους από το bonus πρόγραμμα. Προσέξτε, μόνο μία φορά επενδύεις ένα ελάχιστο κεφάλαιο και αγοράζεις πολλές παραγγελίες των 7.000 ευρώ. Ξέρω ότι σας ακούγεται απίστευτο, είναι όμως αληθινό. Το έχουμε κάνει, το έχουν κάνει εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, δουλεύει σε όλο τον πλανήτη. Έτσι, αρχίζει και δομείται σταδιακά το δικό σας δίκτυο, η δική σας δομή που θα σας πληρώνει πάρα πολλές φορές. Ο στόχος λοιπόν εδώ δεν είναι να πάρουμε μόνο μία παραγγελία 7.000 ευρώ, ο στόχος είναι να δομήσουμε ένα δίκτυο, το οποίο δίκτυο θα μας πληρώνει από τα κέρδη της εταιρείας SAE. Ανώτατο πρόγραμμα αμοιβών. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να συμμετέχουμε στα κέρδη της εταιρείας. Τη στιγμή που εσείς θα πάρετε 3.500 ευρώ, τον πρώτο σας πίνακα δηλαδή, αμέσως μετά θα ακολουθήσουν οι δύο φίλοι που προτείνατε. Παίρνουν και αυτοί τα πρώτα τους 3.500 ευρώ και στη συνέχεια οι δύο δικοί τους φίλοι. Αυτοί οι 6 άνθρωποι, όταν έχουν πάρει τον πρώτο τους πίνακα, έχει υλοποιηθεί η προϋπόθεση για να εισέρθετε εσείς στο μπόνους ηγεσίας, το ανώτατο πρόγραμμα αμοιβών. Από εκεί και έπειτα, αμείβεστε για κάθε παραγγελία πελάτη του δικτύου σε απεριόριστο βάθος και πλάτος τη στιγμή που αυτός αγοράζει χρυσό είτε μέσω του μπόνους προγράμματος είτε επενδύοντας δικά του κεφάλαια. Με όποιο τρόπο και να κάνει συναλλαγή, για κάθε συναλλαγή εσείς θα αμείβεστε. Αυτό είναι μια επιχείρηση, μια δικτυακή επιχείρηση, την οποία όποιος καταφέρει και δομήσει θα λύσει το πρόβλημά του για τα επόμενα χρόνια. Προκαταρκτικός πίνακας. Είναι ένας πίνακας με αποστολή να εξασφαλίσει την προκαταβολή των 540 ευρώ για κάποιον που δεν την έχει και να περάσει την παραγγελία στον κύριο πίνακα. Η είσοδος στον προκαταρκτικό πίνακα γίνεται με 150 ευρώ. Συστήνουμε δύο πελάτες και εδώ λειτουργεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο με 150 ευρώ και βγαίνοντας παίρνουν κέρδος 1.040. Από αυτά τα 540 τοποθετούνται προκαταβολή για να περάσει η παραγγελία στους δύο πίνακες τους κύριους που δείξαμε νωρίτερα και τα 500 ευρώ μεικτά είναι το πρώτο κέρδος. Εγγύηση επιστροφής κεφαλαίου. Είναι η μοναδική εταιρεία δικτυακού marketing η οποία μας επιστρέφει το κεφάλαιο στην περίπτωση που δεν καταφέρουμε να δομήσουμε δίκτυο. Το έχετε ξανακούσει, δεν υπάρχει πουθενά. Η μοναδική εταιρεία. Στην περίπτωση λοιπόν που κάποιος πελάτης δεν καταφέρει να συστήσει δύο πελάτες στην εταιρεία, παίρνει χρυσό αξίας 500 ευρώ σε και η προκαταβολή του, αν έχει μπει με 500 ευρώ προκαταβολή. Ή αν έχει ξεκινήσει με 150, επιστρέφονται και τα 150 ευρώ και έχει δικαίωμα και να ξαναπροσπαθήσει ή τα παίρνει και σταματάει. Συνεπώς το ρίσκο είναι μηδενικό, δεν υπάρχει κανένα ρίσκο σε αυτή τη δραστηριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες και τη δωρεάν προγραφή σας μπορείτε να επισκεφτείτε τη σελίδα που βλέπετε kafkas.mgoldex.com και συμπληρώστε τη φόρμα εγγραφής. Θυμηθείτε, ο χρυσός είναι χρήματα, η ευκαιρία που ανακαλύψατε σήμερα είναι πραγματική, μπορείτε να μπείτε στο ίντερνετ να δείτε πάρα πολλές πληροφορίες στο YouTube κλπ. Και να μπορέσετε να ξεκινήσετε έτσι τη δική σας δραστηριότητα. Ευχαριστώ πολύ.